τράβηξα το μάτι μου από το χορό. Πολύ καλημέρα σας. Ρε τι έχει να γίνει. Θα φάμε τίποτα και θα χορτάσουμε καθόλου. Ακούστε που σας λέω εγώ. Όποιος έχει θα χάσει. Για να πάω να δω τώρα τα κολλητήρια που έχουνε πάει. Το σκάσανε από την παράγκα και ως φαίνεται έχουνε τραβήξει γραμμή για την πλατεία. Μωρέ θα τα πιάσω. Πού θα μου πάνε θα τα πιάσω. Ο νους τους μόνο στο παιχνίδι βρίσκεται. Να. Ο γιος μου ο κολλητήρης ρε με γαργαλάει. Κάτσε καλά ρε κολλητήρη. Κάτσε καλά ρε, σου λένε μην παίζεις με τον μπαμπά σου. Δεν τρώω. Αχ, μανούλα μου. Παπά. Εγώ νόμιζα ότι ήταν ο γιος μου αρουραίος και ήταν ολόκληρος ποντικοκροκόδιλος. Ρε μανούλα μου. Να. Υπάρχουνε ποντίκια πιο μεγάλα από τα κολλητήρια ρε. Αν θα το διώξω, πού θα μου πάει. Έρχεται κατά εδώ, έρχεται. Μιαου. Τι κάνει. Δεν φοβάται. Άλλο τούτο πάλι. Μωρέ κάτσε να πάρω μια πέτρα. Οπα. Αυτό ήτανε ρε, του άλλαξα τα πατέρημά του. Ξέρω καλό σημάδι. Όχι στα όπλα. Παπά. Κάτι έπαθα και δεν έχω βρακή να αλλάξω κακομοίρης. Κοριούς είχα, κατσαρίδες είχα. Τώρα απόκτησα και ποντίκια και έγινα σωστός ζωολογικός κήπος. Για να πάω να δω. Επιστρέψανε τα κολλητήρια. Έτσι και δεν έχουν έρθει. Έτσι και δεν έρχουν. Άμα. Στραβωμάρα και στραβούληξα το μάτι. Μωρέ αφού το κόλπο το ξέρω. Για να μην βαράω την καρδαροκεφάλα μου πρέπει να μπαίνω με την πλάτη. Υποβρυχίος παταμπλούμ.